Γεια σας! Τι κάνετε? Εδώ πριν όταν έβγαζα βίντεο, όσοι το είδατε το βίντεο που πήγαινα για ψώνια, δεν είχε ήλιο και κοιτάξτε εδώ έχει ανοίξει ο ουρανός. Καταπληκτική μέρα. Κοιτάξτε. Εδώ έχει τον ήλιο. Έχει πάρα πολύ ήλιο. Και με το χιόνι λίγο κάτω. Είναι καταπληκτικά. Τώρα έχω φορέσει το μπαν και έχω πάρει κάτι παντόφλες, αλλά δεν έχω φορέσει τέτοιο. Δεν έχω φορέσει παντελόνι. Και δεν έχω βάλει τίποτα από κάτω και είμαι με το βρακί. Μην με δει κανείς και πει τι είναι αυτός χαζός. Αλλά είμαι λίγο μαλάκας. Και κοιτάξτε εδώ. Τέλεια, ήλιος. Με το χιόνι και λίγο κάτω. Τώρα, το άλλο βίντεο θα είναι rap battle. Δηλαδή, θα είναι δύο στιχάκια. Δύο τραγούδια. Αυτό. Γεια σας.